τύχει να κάθεστε το καλοκαίρι να απολαύσετε τον κρύο καφέ σας στο μπαλκόνι, αλλά να διαπιστώνετε με απογοήτευση ότι αυτός έχει ζεσταθεί από τον ήλιο. Γι' αυτό ήρθε η Freddo Frappa, η μοναδική ψυγειοκαρέκλα που μπορεί να κρατήσει τον καφέ πραγματικά κρύο. Συνδέεται απλά το βίσμα και βάζετε το καλώδιο στη βρίζα. Και έχετε έναν καφέ που παραμένει κρύος μέχρι να τελειώσει. Με την ψυγειοκαρέκλα Freddo Frappa μπορώ να διατηρώ τον καφέ μου κρύο ακόμα και αν έξω έχει 45 βαθμούς. Αποκτήστε το μοναδικό αυτό προϊόν στην τιμή των 135 ευρώ και 99 λεπτών. Καλέστε τώρα στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας. Οι πρώτοι 300 που θα τηλεφωνήσουν θα πάρουν δώρο το γιγάντι καταψύκτη για ακόμα περισσότερη ψήξη και απόλαυση στον καφέ. Και μην ξεχνάτε, αντανακλά τις ακτίνες του ηλίου μακριά και κρατά το χέρι σε φυσιολογική θερμοκρασία. Τηλεφωνήστε τώρα! Freddo Frappa, η λύση του καλοκαιριού.